Γεια σας! Σε αυτό το βιντεάκι θα σας δείξω για το πρωινό μου. Έλαβα αρκετά μηνυματάκια που μου λέγατε αν κάνεις κάποια συγκεκριμένη διατροφή, γενικά για τις διατροφικές σου συνήθειες. Και αποφάσισα να ξεκινήσω από το πρωινό, γιατί είναι και το σημαντικότερο γεύμα της μέρας μας. Αυτό το πρωινό δίνει full ενέργεια, δεν έχει λιπαρά και σε κρατάει πλήρη για τουλάχιστον 3 ώρες. Και λέω 3 ώρες, γιατί κάθε 3 ώρες πρέπει να δίνουμε στον οργανισμό μας τροφή. Βέβαια αυτό ποικίλει ανάλογα με τις δραστηριότητες του καθενός. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με την βρώμη. Η βρώμη που παίρνω εγώ είναι της Milhouse. Και βάζουμε 6 κουταλιές. Γεμάτες. Εγώ θέλω να έχει αρκετή βρώμη. Ωραία. Επόμενο είναι ο λιναρόσπορος. Μερικοί το βάζουν αλεσμένο, μερικοί το βάζουν χωρίς να αλεστεί. Βοηθάει πάρα πολύ στο μεταβολισμό γενικά και βάζουμε μία κουταλιά γεμάτη όμως. Ανακατεύουμε καλά και περνάμε στο τρίτο και κυριότερο, που είναι το γάλα αμυγδάλου. Εγώ παίρνω το Almond Original, είναι αυτό εδώ. Να παρατηρήσετε προσεκτικά μήπως έχει πίσω στα συστατικά ζάχαρη, να το αποφύγετε. Εγώ παίρνω αυτό που δεν έχει ζάχαρη. Και ο αγαπημένος μου δοσομετρητής, είναι αυτό εδώ. Παίρνουμε και βάζουμε 150 ml. Ωραία. Και το ρίχνουμε. Στη συνέχεια ανακατεύουμε καλά. Και για να γίνει λίγο πιο γλυκό, παίρνουμε μέλι και βάζουμε περίπου μια κουταλιά της σούπας. Εγώ τώρα βάζω τυχαία. Και ανακατεύουμε και πάλι. Έρχεται κάπως έτσι. Ναι, δεν φαίνεται και πολύ εντυπωσιακό σαν όψη, αλλά σε γεύση είναι πολύ ωραίο. Και πάντα το συνδυάζω με 3 κριτσίνια καλαμποκιού. Παίρνω αυτά εδώ, κριτσίνη Θεσσαλονίκης, μιας που είμαστε και από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Και είναι και πολύ ωραία συσκευασία. Μας βοηθάει. Είναι κάπως έτσι. Οπότε το πρώτο μου πρωινό είναι αυτό εδώ με το γάλα αμυγδάλου και τα 3 κριτσίνια. Σαν εναλλακτική Εναλλακτικά θα σας δείξω ένα δεύτερο πρωινό που τρώω. Είναι γιαούρτι. Κατά προτίμηση να είναι κατσικίσιο, αποφύγετε το αγελαδινό, με κάποια γλυκαίκια, τα οποία έχουν γίνει πλέον τα αγαπημένα μου. Είναι αυτά εδώ. Λέγεται Le Petit, ναι, Τσακίρις Family. Ας καταλήξουμε σε αυτό γιατί είναι ένα γαλλικό από πάνω. Είναι πάρα πολύ νόστιμα, έχουν διάφορα φρούτα μέσα. Οπότε τα συνδυάζετε με γιαούρτι και πάλι μπορείτε να φάτε 3 κριτσίνια καλαμποκιού μαζί. Τα κριτσίνια αυτά βάζουν την υπογραφή τους στο πρωινό μου, είναι πεντανόστιμα και χορταστικά, αυτό είναι το κυριότερο. Να σας κεράσω και εσάς ένα, μακάρι να γινότανε. Δεν μπορώ να σταθώ στον πειρασμό. Φιλάκια, γεια σας.